Γιατί τόσο πολλές γυναίκες φαίνονται σκληρές και απόμακρες και απρόσιτες και σκύλες? Είμαι η Ναταλία Παπαναγή, ψυχοθεραπεύτρια, και θέλω να σου πω ότι πάρα πολλές γυναίκες έχουν βιώσει πολύ κακοποίηση, εγκατάλειψη και προδοσία. Εκεί όπου έπρεπε να νιώθουν ασφαλείς, εκεί ήταν το μέρος στο οποίο ένιωσαν τη μεγαλύτερη προδοσία και το μεγαλύτερο κίνδυνο. Και τώρα έχουν χάσει τη ζεστασιά τους και την καλοσύνη τους και απλά παλεύουν να επιβιώσουν. Και ο τεράστιος πόνος που κουβαλούν βγαίνει προς τα έξω ως θυμός. Για να προστατέψουν τον εαυτό τους δηλαδή. Αλλά όταν τις γνωρίσεις, πίσω από το θυμό βλέπεις μια τρυφερή και στοργική ψυχή. Αλλά άκου και αυτό. Οι θυμωμένοι άνθρωποι δεν θέλουν καθόλου να είναι θυμωμένοι. Όταν νιώσουν αποδοχή, στοργή, συμπόνια, σεβασμό, ρίχνουν τις αμυνές τους και βλέπεις μετά τον πραγματικό τους εαυτό. Εσύ έχεις δει κάποιον να γλυκαίνει όταν άρχισε να νιώθει αποδοχή? Γράψε μου στα σχόλια και ακολούθησε για περισσότερα.